Αυτή η αίσθηση ότι υπάρχουν διάφοροι τύποι οι οποίοι θα βγαίνουν ευρωβουλευτές και μετά από 2-3 μήνες, ανάλογα αν τους βολεύει 6 ή 1 χρόνο, θα την κοπανάνε για να γυρίζουν πίσω στην Αθήνα, ανάλογα με το ποιον βολεύει το κόμμα τους, τον αρχηγό τους, τον εαυτό τους και δεν ξέρω ποιον άλλον, νομίζω ότι προκαλούν βαθύτατη αποστροφή στο σύνολο του ελληνικού λαού. Δεν ξέρω πώς μπορεί να το ανεχθεί κανείς αυτό το πράγμα. Και βλέπω σήμερα ότι οι αντιδράσεις είναι πολλές και στα δύο μεγάλα κόμματα. Οφείλω να πω ότι η κυρία Γιαννάκου είπε ότι δεν θα είναι υποψήφια, αλλά δεν είναι αρκετό, γιατί θα γίνει υποψήφια τον Οκτώβριο. Δεν μας λέει τι θα κάνει μετά τις εκλογές του Οκτωβρίου. Θέλω να πω ότι δεν δεσμεύτηκε, θα εξαντλήσει την πενταετία. Και βλέπω ότι ο κύριος Παπακοσταντίνου περί άλλων ομιλεί. Λέει για την Δημοκρατία, λέει αυτά, αλλά δεν μας λέει λέξη. Αν πήγε για να μείνει ή αν προτίθεται να πήγε να γυρίσει σε 2 μήνες πίσω. Λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι αυτή η αντιμετώπιση της Ευρωβουλής ως ένα είδος τουρισμού, πολιτικού τουρισμού, προσβάλλει και την Ευρωβουλή και τους ψηφοφόρους της. Δηλαδή εμάς. Και είναι ένα ζήτημα που πολύ σωστά λες απασχολεί και τα κόμματα στο εσωτερικό τους, Μαρία. Θέλω λοιπόν με αυτή την ευκαιρία να σε ρωτήσω, είχε ξεκαθαριστεί με την κυρία Γιαννάκου εξ αρχής, υπήρχε μια συγκεκριμένη συμφωνία για το τι μέλη γενέστε ή όχι? Η συμφωνία της με τον Κώστα Καραμανλή είναι ότι δεν θα ήταν υποψήφια στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας. Το είπε και η ίδια στο Μέγκα. Από εκεί και πέρα τώρα, ακόμα και κυβερνητικά στελέχη, Όλγα, έχοντας γνώση του περιβάλλοντος, της ατμόσφαιρας που υπάρχει, βγαίνουν και κάνουν δημόσιες δηλώσεις ότι στην Ευρωβουλή όποιος πάει μένει. Το είπε ο κύριος Νάκος, το είπε ο κύριος Βαρβιτσιώτης. Η εικόνα που υπάρχει είναι ότι η κυρία Γιαννάκου πρέπει να μείνει και να εξαντλήσει την πενταετία, προκειμένου έτσι να αυξηθεί και η απήχηση του ψηφοδελτίου της Νέας Δημοκρατίας έναντι του Πασόκ, λένε στη Ριγίλης, που δεν δεσμεύεται ότι δεν θα μείνει στην πενταετία στην Ευρωβουλή ο κύριος Παπακοσταντίνου. Να σας πω πάντως ότι μέχρι τώρα η κυρία Γιαννάκου δεν εμφανίζεται διαθέσιμη να μιλήσει για πενταετία στις Βρυξέλλες και το Στρασβούργο. Το ένα θέμα λοιπόν, Μανώλη, είναι το μένω φεύγω. Το άλλο θέμα όμως, που είναι ευρύτερο θέμα, είναι ο χαμηλός βαθμός ενδιαφέροντος του κόσμου για τις ευρωεκλογές. Και αυτό αυτή την ώρα δεν φαίνεται να αλλάζει. Γι' αυτό βγάλαμε μόλις σήμερα τα δύο μεγάλα κόμματα, Όλγα, βγάλαν τα τηλεοπτικά σποτ μόλις σήμερα, 17 μέρες πριν τελειώσει η προεκλογική περίοδος, 19 ημέρες πριν την ημέρα της κάλπης, γιατί καταλαβαίνανε ότι το κλίμα δεν έχει ζεσταθεί, το ενδιαφέρον του κόσμου για τις ευρωεκλογές είναι πάρα πολύ περιορισμένο και γι' αυτό ακριβώς δεν βγάζαν τα σποτ. Προκύπτει και από τις δημοσκοπήσεις, το βλέπουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα πάνε απαραίτητα δεν θα πάνε να ψηφίσουν, θα πάνε ενδεχομένως να ψηφίσουν. Το θέμα είναι βέβαιο ότι και βγαίνει από τις έρευνες ότι δεν έχουν πραγματικά μεγάλο ενδιαφέρον για αυτές τις ευρωεκλογές. Τουλάχιστον στα καλά των σποτ που μόλις είδαμε είναι ότι είναι αξιοπρεπή. Ίσως δεν έχουν πολλές αναφορές στην Ευρώπη, με εξαίρεση το σποτ του Πασόκ. Έχουν χιούμορ τα σποτ της Νέας Δημοκρατίας. Είναι πάντως αξιοπρεπή. Δεν έχουμε αρνητικές αναφορές. Αν και μαθαίνω ότι και τα δύο μεγάλα κόμματα έχουν στο σιρτάρι τους αρνητικές διαφημίσεις, έχουν δηλαδή τι έχει πει ο ένας και δεν έχει υλοποιήσει, τι έχει πει και έγινε ακριβώς το αντίθετο. Έχουν τέτοια σποτάκια. Φαντάζομαι ότι αν ξεκινήσει ο ένας, θα ξεκινήσει και ο άλλος. Περισσότερο από αξιοπρεπή πάντως είναι της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ τα βρήκα έξυπνα. Δηλαδή το έβριμα με τον Παπαγάλο είναι ένα διαφημιστικά έξυπνο έβριμα. Ο Παπαγάλος που λέει τις κακές ειδήσεις. Και κατόπιν αυτό αναιρείται. Θα μείνει ο Παπαγάλος. Έως τώρα είναι το πρόσωπο της. Ο Παπαγάλος μάλλον θα είναι το μόνο πρόσωπο των εκλογών. Βέβαια θα περιμένω να δω το σποτάκι που ο Παπαγάλος θα λέει Παυλίδης, Βουλγαράκης, μην ακούτε όλα αυτά, δεν γίνονται σκάνδαλα. Ναι, έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Παπακοσταντίνου που έχει ζητήσει να παρέμβει. Καλησπέρα κύριε Παπακοσταντίνου. Καλησπέρα κυρία Τρέμη, καλησπέρα σε όλους. Για το μένω φεύγω φαντάζομαι, έτσι. Μα νομίζω πως αυτό το καλαμπούρι, όπως έλεγε και ο συνάδελφος σας, πρέπει κάποια στιγμή να τελειώσει. Λοιπόν, να το ξεκαθαρίσουμε από. Το καλαμπούρι τι εννοείται, κύριε Παπακοσταντίνου, γιατί εμείς δεν το θεωρούμε καλαμπούρι και το θέμα είναι ότι και ο κόσμος, επιτρέψτε μου, γιατί τώρα δεν έχει νόημα τέτοιοι χαρακτηρισμοί, και ο κόσμος δεν το θεωρεί καλαμπούρι. Επαναλαμβάνω την έκφραση που χρησιμοποίησε και χθες και προχθές ο κ. Πρεδεντέρης. Λοιπόν, ποια έκφραση εννοείται? Περί καλαμβουριού. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα μια και έξω και να ξέρει όλος ο κόσμος. Θα πάω στις Βρυξέλλες, θα μείνω στις Βρυξέλλες, θα πιάσω διαμέρισμα στις Βρυξέλλες, θα δουλέψω στην Ευρωβουλή, δεν σκοπεύω να είμαι υποψήφιος εγώ με τις εκλογές εθνικές. Δεν υπάρχει καμία απόλυτη συμφωνία. Αυτή είναι η κατάσταση. Ωραία, κύριε Παπακοσταντίνου, θα εξαντλήσετε δηλαδή. Με συγχωρείτε. Θα εξαντλήσετε την πενταετία στις Βρυξέλλες. Αυτό ακριβώς σκοπεύω να κάνω, κυρία Τρέμη. Να εξαντλήσετε την πενταετία στις Βρυξέλλες και άρα να μην είστε υποψήφιος. Δεν σας άκουσα. Όπως ακριβώς το ακούτε. Αυτό σκοπεύω να κάνω. Και άρα να μην είστε υποψήφιος στις επόμενες εθνικές εκλογές. Και άρα να μην είμαι υποψήφιος στις επόμενες εθνικές εκλογές. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πολύ για την. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Είναι πολύ ξεκάθαρο. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα να πάμε στη Νέα Δημοκρατία. Τα κορυφαία στελέχη προσπαθούν να βάλουν φρένο στο νέο γύρο διαδοχολογίας. Άλλο πρόβλημα αυτό. Είναι ένας γύρος που ξεκίνησε μετά την τελευταία εμφάνιση του Αντώνη Σαμαρά. Τόσο ο Υπουργός Πολιτισμού όσο και ο Υπουργός Εξωτερικών, η Ντόρα Μπακογιάννη, έσπευσαν σήμερα να στείλουν σαφή μηνύματα, ενώ στο ίδιο μήκος κύματος είναι και οι κυβερνητικοί βουλευτές.